Τι χρώματα είναι αυτά που έχει αυτό το φόρεμα, δεν υπάρχει, είναι όλες οι αποχρώσεις μία και μία. Τώρα διάλεξα τυχαία, θα σας τα φορέσουμε όλα και εγώ και η Άτζελα. Κλασικό αγαπημένο πατρόνο, έρχομαι και λίγο κοντά. Εδώ κάτω από το στήθος έχει αυξομοιωσούλα, οπότε έρχεσαι και το δένεις εσύ όπου θες. Θα σου πω ότι καλύπτει άνετα έως περίπου 1,20 στήθος. Στην περιφέρεια, όπως βλέπεις, δεν έχουμε περιορισμό. Αγαπημένα μποχοφορέματα. Θα σου δείξω ενδεικτικά λίγο τις αποχρώσεις. Εδώ έχουμε μπλε με πορτοκαλί, εδώ μπλε ρουά με πράσινο που είναι ακραίες οι αντιθέσεις και μου αρέσουν τρελά. Υπάρχει και σε πιο θερμές αποχρώσεις. Πραγματικά δεν ξέρω ποιο θα διαλέξεις, είναι όλα ένα και ένα, η τιμή είναι πάτωμα, είναι πραγματικά ένα φόρεμα που μπορεί να σταθεί από γαμοβάφτιση μέχρι να πας και το πρωί στο γραφείο σου ή ακόμα να πας να κάνεις και τα ψώνια σου. Δεν υπάρχει, είναι αέρινο, είναι αεράτο, μην το χάσεις, στείλε μας μήνυμα.